Θα ρωτήσω, υπάρχει ένας μύθος για την Eurovision ότι λίγο πριν βγει στον αέρα κάπου έχει χαθεί σε κάτι διαδρόμους, σε ψάχνανε. Ισχύει αυτό? Αυτό έγινε σε μία πρόβα. Εκεί λέγανε, ας πούμε, 12 και 5 ο Θέμης, 12 και 8 Γαρμπής. Ναι. Κάπου 12 και 7,5 ήμουν χαμένη εκεί και θα έχανα τη σειρά μου. Δεν θα έκανα την πρόβα μου. Δεν υπήρχαν άνθρωποι να σε οδηγήσουν. Τι είπες, πάω τουαλέτα μισό λεπτό και έφυγες? Κάτι έγινε, κάπως χάθηκα. Περίμενα πολλή ώρα, έκανα μια βόλτα, δεν ξέρω τι. Και σε περίπτωση που δεν σε βρίσκαν, τι είχαν προγραμματίσει? Ο επόμενος. Ο επόμενος. Χάνεις τη σειρά σου, ναι. Στην πρόβα αυτό. Να, στην πρόβα. Α, για την πρόβα λέτε, όχι για το live. Για την πρόβα, για την πρόβα. Και το φόρμα αυτό, ήθελες από την αρχή να το φορέσεις ή είχες, επειδή πριν από αυτό δεν σε είχαμε συνηθίσει έτσι. Νομίζω ότι ήταν η πρώτη εικόνα της σεξι Γαρμπή που είδαμε ποτέ. Αυτό το συμφωνήσαμε με τη Σίλια, ήταν δική της ιδέα να φοράω ένα ethnic φόρεμα και θυμάμαι ότι όταν το έβαλα ήταν τόσο προκλητικό, της λέω δεν υπάρχει αυτό, δεν θα το βάλω. Μου λέει αν το ρούχο το φορέσεις, σε φορέσει και δεν το φορέσεις, καλύτερα να φτιάξουμε κάτι άλλο. Είπα λοιπόν πάμε, ήταν τόσο εντυπωσιακό και επειδή είναι και η Σίλια ένας άνθρωπος και μια σχεδιάστρια με πολλή ποιότητα, την εμπιστεύτηκα και λέω πάμε. Δεν θα βγει φτηνό, δεν θα βγει πολύ σεξι. Είναι και πολύ δικός άνθρωπος χρόνια. Τελικά βγήκε πολύ σεξι, αλλά δεν βγήκε φτηνό. Όχι, όχι. Καλά, έχει αφήσει ιστορία. Έχει αφήσει ιστορία. Μα είπα πριν στον Παύλο ότι από εκεί πήραμε ψήφους. Ναι, έπαιξε σίγουρα ρόλο αυτή. Τις περισσότερες από εκεί τους πήραμε. Την ώρα που το βλέπαμε το βίντεο αυτό λέει και έτσι, μα το φόρεμα πήρε ψήφους. Δεν πήρε, λέει εγώ. Μα τώρα ethnic το λες αυτό το ρούχο. Είναι Κλεοπάτρα, δεν είναι έτσι κάπως? Είναι σεξι πολύ. Δηλαδή, αλλά βασίστηκε πάνω σε μια ιδέα. Να είναι σαν στολή. Βλέπεις το πλαϊνό, όπως γίνονται στο πλάι, βλέπεις το πλαϊνό που είναι όλο κομμένο και λες, εντάξει, δεν φοράει σόρμα. Κοίταξε την πάλι. Βέβαια, αυτό ήταν το θέμα, όντως, καλά λέει. Αυτό ήταν το θέμα, τίποτα. Ο κόσμος αναρωτιόταν δεν μπορεί να φοράει σόρμα αυτό το φόρεμα, εκτός και αν είναι στη γραμμή ακριβώς που κλείνει. Αυτό ακριβώς. Εσύ τι λες να μην φοράγες σόρμα? Πόση ώρα θα μας πάρει αυτό που κουβεντιάζουμε τώρα? Μετά να τη ρωτήσω. Όχι, ρώτα εσύ. Ρωτήσω εγώ, κορίτσια μην τσακώνεστε. Κορίτσια μην τσακώνεστε. Να ρωτήσω εγώ. Εμείς οι γυναίκες ξέρουμε πώς φοριούνται κάποια ρούχα. Ναι, όντως. Δεν έγινε να τα ξέρετε. Μας απάντησες, άρα φορούσες κανονικά. Φορούσε κάτι διακριτικό. Ο Καπουτζίδης πάντως το φόρεσε πιο ωραίο. Μετά από χρόνια. Τον έχετε να τον δω. Δεν τον Τέλειο έχουμε, ήταν, όχι. τέλειο. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Μετά από τόσα χρόνια που βλέπετε την πρόταση γάμου που σας έγινε, συγκινείστε ακόμα? Ξαφνιάζομαι, αλλά ξαφνιάζομαι ευχάριστα. Πρέπει να είμαι σε στιγμή να συγκινηθώ. Τώρα, ας πούμε, το είδα και χαμογελούσα και λέω: κοίταξε τι έκανε ο μικρούλης Διονύσης τότε. Μας τάπωσε όλους. Θαραλέος. Γιατί δεν το ξέραμε. Το ξέρεις ότι δεν το ήξερα. Το ξέρω ότι δεν το ήξερες. Το είχε σχεδιάσει με τη Ρούλα. Μας τάπωσε όλους. Φαντάζεσαι να λέγεις εκεί, δεν πειράζει Διονύση, τα λέμε μετά την εκπομπή, να τα πούμε κατηδίαν. Ο οποίος μου το φυλάει ότι δεν του απάντησα ποτέ. Ναι. Ήμουν τόσο σοκαρισμένη εκείνη την ώρα, αφού έκλαιγα ούτε. Δεν πάει καλά. Όντως δεν απάντησες ποτέ. Όχι, δεν απάντησε. Δεν είπε ναι. Απλά τον αγκάλιασε και τον φίλησε. Αλλά ναι, δεν ακούστηκε. Είναι η αλήθεια. Άρα ουσιαστικά σε τύλιξε. Για να τα λέμε αυτά. Όχι, εντάξει. Ήταν συμφωνημένο καιρό ότι κάποια στιγμή θα προχωρούσαμε τη ζωή μας, θα παντρευόμαστε. Προς τα εκεί πήγαινε. Μα το ξέραμε. Αλλά τότε να μου το κάνει έτσι, τότε. Κανείς. Και ήρθε η δικαίωση μετά από πάρα πολλά χρόνια, αυτό λέγαμε πριν, ότι το παιδί που στην αρχή ήταν ίδιος ο Διονύσης, έχει μεταμορφωθεί και έχει πάρει πάρα πολλά στοιχεία της σχέτης. Παύλο μου, Συγγνώμη, το είπες εσύ, δεν το είπε κανείς από τον καναπέ. Όχι, παιδιά, άμα δείτε εγώ κάνω για 10, αγάπη μου. Πρόσφατη φωτογραφία που είδα εγώ είναι μίξη, αλλά έχει πάρει πολλά δικά του χαρακτηριστικά. Αυτός έχει χαρακτηριστικά δικά μου, αλλά όπως το κοιτάς το παιδί είναι ο Διονύσης. Έχει πάρει το σκούρο του, το χρώμα, το στυλ του, το περπάτημά του, όλο το στυλ είναι. Εγώ που σας είδα στο Αντράκι Διονύση, αλλά ένα τα χαρακτηριστικά του είναι και του. Εγώ που σας είδα στο Fame που ήμασταν μαζί και είδαμε την παράσταση, εμένα μου φαίνεται το παιδί ότι είναι πολύ ισχυρά. Είσαι επηρεασμένος γι' αυτό. Μπορεί, δεν ξέρω, τον κοιτούσα όμως. Ας το κλείσουμε λίγο διαφορετικά. Ότι το παιδί μπορεί να μοιάζει εξωτερικά με το Διονύση, αλλά να έχει το χαρακτήρα της Κέρτης. Ναι, εντάξει. Ναι. Αυτό. Δεν της κάνει ούτε αυτό. Καμία μάνα δεν δέχεται ποτέ. Να έχει το χαρακτήρα του Διονύση που είναι άγγελος παρά να έχει το δικό μου, αγάπη μου. Θεωρείς τον άντρα σου άγγελο, Είναι. Άγγελος, είναι τόσο καλό παιδί όσο. Είναι. Και περνάνε τα χρόνια και δεν αλλάζει ο Διονύσης. Δηλαδή, παρά το γεγονός ότι είναι τραγουδιστής, που είναι ένας χώρος που αλλοιώνει φρικιαστικά τους ανθρώπους,
Ο Διονύσης δεν. Ούτε φυσικά ούτε εσύ άλλαξες, αλλά κατάφερε και εκεί. Το τελευταία στιγμή τόσο. Στο 90, σταματήστε. Τι κολοτούμπα. Στο 90 τόσο, σαν κουτσιμουδιά μην πείτε. Ένας άγγελος. Και ναι, αλλά ο Διονύσης δεν άλλαξε καθόλου. Είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Τώρα έχει γίνει ακόμα πιο καλός. Τον έκανε το παιδί. Είναι και η δουλειά, το ξέρεις ότι ο Διονύσης αυτή τη στιγμή σκίζει. Οπότε αυτό το πράγμα του δίνει και μια αυτοπεποίθηση. Τα live του σκίζουνε, το ξέρω, γιατί και στη Θεσσαλονίκη έτυχε να. Είμαι σε ένα μαγαζί που εκείνος έκανε μια άλλη μέρα και εγώ μια άλλη μέρα και μου λέγανε πω τη μέρα που έχουμε το σκηνά γίνεται χαμός, ας πούμε. Ναι. Και τώρα στη Μύκονο, όλο αυτό το πράγμα λοιπόν του δίνει και μια αυτοπεποίθηση και λογικά γίνεσαι και καλύτερος. Αν τα πράγματα πάνε όλα σούπερ, δεν έχεις και πράγματα μέσα σου να σε τρώνε, οπότε να βγάζεις έτσι και μια άρνηση, μια ανασφάλεια και σαφώς γίνεσαι καλύτερος. Είναι λοιπόν πιο καλός από ό,τι ήταν.